Χαριόμ. Σας καλωσορίζουμε στον πανελλαδικό οραματισμό της Ομοσπονδίας Γιόγκα Ελλάδας. Παρακαλώ πολύ, κλείστε τα μάτια σας, να έρθουμε σε εσωστρέφεια, να μπορέσουμε να χαλαρώσουμε και να προετοιμαστούμε κατάλληλα για τον οραματισμό μας. Χρησιμοποιήστε τη δική σας πρακτική για να μπορέσετε να έρθετε σε μια κατάσταση εσωστρέφειας, γαλήνης και χαλάρωσης. Για όσους δεν το γνωρίζετε αυτό, απλά καθίστε άνετα σε μια στάση που θα σας βοηθήσει να μείνετε απερίσπαστοι καθ' όλη τη διάρκεια του οραματισμού μας. Ευθυγραμμίστε τη σπονδυλική σας στήλη και δώστε εντολή να χαλαρώσει το μυϊκό σας σύστημα. Κλείστε τα μάτια σας και εστιάστε στην ήρεμη ρυθμική αναπνοή, παρακολουθώντας για 2 λεπτά της ώρας την κίνηση στο διάφραγμά σας. Παρατηρήστε να διαστέλλετε σε κάθε εισπνοή και σε κάθε εκπνοή να συστέλλετε προς τη σπονδυλική σας στήλη. Θα μετρήσουμε ανάπεδα από το 13 προς το 1. Ήρεμη βαθιά εισπνοή 13. Εκπνοή. Συνεχίζετε έτσι μέχρι το 1. Σε κάθε εκπνοή θα αισθάνεστε ότι χαλαρώνετε όλο και πιο βαθιά, μέχρι να νιώσετε το νευρικό σας σύστημα και το μυϊκό σας σύστημα να χαλαρώνουν εντελώς. Έχουμε φτάσει όλοι σε κατάσταση χαλάρωσης και φέρνουμε την επίγνωσή μας στην κορφή του κεφαλιού, στο ιερό μας θέμα. Επεκτείνουμε τη συνειδητότητά μας ώστε να συνδεθούμε μέσω ενός αιθερικού λευκόχρυσου αυλού με την υπέρτατη συνειδητότητα.
αισθανόμαστε το φως της πνευματικής ενέργειας να πλημμυρίζει την ύπαρξή μας. Θα φέρουμε τα χέρια μας να τα κουμπίσουμε απαλά τις παλάμες μας στο κέντρο του στέρνου, στο θύμο αδένα. Με την αριστερή παλάμη να κουμπάει στο στέρνο και τη δεξιά παλάμη από πάνω. Επικεντρωνόμαστε στο κέντρο της καρδιάς και αισθανόμαστε κάθε ανάσα μας να πλημμυρίζει την καρδιά με την ακτινοβολία του χρυσόλευκου χρώματος. Πλημμυρίζει η ανάσα μας, χρυσόλευκο φως και κατευθύνεται στον πυρήνα της καρδιάς. Σιγά σιγά απλώνεται ακτινωτά αυτό το φως και καλύπτει όλη την ύπαρξή μας. Αίσθηση γαλήνης, ευδαιμονίας και αγάπης αρχίζει να μας πλημμυρίζει. Ανοίγουμε τις παλάμες μας στο ύψος της καρδιάς και νοερά τοποθετούμε ανάμεσα στις παλάμες μας την υδρόγειο σφαίρα, τον πλανήτη Γη, τον πλανήτη μας. Τον οραματιζόμαστε με τους εσωτερικούς μας οφθαλμούς, επιβλητικό, υπέρλαμπρο, πανέμορφο. Ισχυροποιώντας τη δύναμη της θέλησης και της καλοσύνης μας, στέλνουμε όλη την ακτινοβολία της ψυχής μας και της αγάπης μας στα βασίλεια της γης. Ευλογούμε το ορυκτό βασίλειο. Ευλογούμε το φυτικό βασίλειο. Ευλογούμε το ζωικό βασίλειο. Και ολόκληρη την ανθρωπότητα. Επικαλούμαστε όλες τις πνευματικές δυνάμεις και τους διδασκάλους της σοφίας, όπως να φωτίζουν και να κατευθύνουν όλους τους κυβερνώντες των κρατών, αλλά και όλους όσους έχουν εξουσία
και δύναμη στον πλανήτη, ώστε να υπηρετούν το καλό και την εξέλιξη προς όφελος της ανθρωπότητας και της δημιουργίας. Οραματιζόμαστε το χρυσόλευκο φως να περιβάλλει και να αγκαλιάσει όλον τον πλανήτη Γη. Με την ακτινοβολία της ψυχής και της καρδιάς μας. Και να επιδρούν καταλυτικά στη συνειδητότητα της ανθρωπότητας, ενισχύοντας τη συχνότητά του. Αισθανόμαστε πως όσο μεγαλώνει η δύναμη της αγάπης και του φωτός, διαλύει και μετουσιώνει κάθε επιβλαβή δόνηση που επιδρά πάνω στον πλανήτη και τα βασίλειά του. Μετατρέποντας κάθε αρνητική δόνηση σε πρωταρχική καθάρια ουσία ζωής, ολοφώτινη και ζωογόνα. Συντονιζόμαστε με τη συμπαντική αρμονία και επικαλούμαστε να αποκατασταθεί κάθε αταξία σε τάξη, κάθε δυσαρμονία σε αρμονία. Και κάθε φόβος σε αγάπη. Κάθε αρνητική δόνηση μετουσιώνεται αυτή τη στιγμή σε δόνηση ειρήνης, αγάπης, ευημερίας, υγείας, χαράς για όλα τα πλάσματα της Γης. Ευχαριστούμε και ευγνωμονούμε τη Γη για τη φιλοξενία της και τα βασίλειά της για τη θυσία τους
ώστε να συντηρούμαστε στη ζωή. Εδώ και ολοκληρώνεται ο οραματισμός μας. Χάριομ Τατσάτ. Σας ευχαριστούμε.